Και λέμε με θάρρος ότι πρέπει οι εξοπλισμοί αυτοί, οι δυσθεώρατοι εξοπλισμοί, να μειωθούν. Και για το καλό της χώρας μας, στα πλαίσια αυτής της μεγάλης οικονομικής κρίσης που μας βουλιάζει, αλλά και για τη γειτονική χώρα. Και μην μου πείτε ότι η υπόθεση των εξοπλισμών σας κάνει εσάς να αισθάνεστε ασφάλεια. Όσο περισσότερα δίνουμε στις ΗΠΑ για να διεκδικούμε την ευνοιά τους, τα δίνουμε. Όχι για να πάρουμε πιο αποτελεσματικά οπλικά συστήματα ή όσα δίνουμε σε Ευρωπαίους εταίρους. Άρα λοιπόν εμείς λέμε ότι πρέπει να υπάρξει ένας εξορθολογισμός σε αυτούς τους ασύλληπτους εξοπλισμούς. Έχουμε φτάσει στο σημείο τα τελευταία 5 χρόνια να είμαστε 5η στον κόσμο σε εξοπλισμούς. Μπορεί να το αντέξει αυτό η οικονομία της χώρας μας. Και είναι ένα ντεζαβαντάζ σε σχέση και με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Καμία άλλη ευρωπαϊκή χώρα δεν έχει αυτό το βραχνά. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Πρωθυπουργό και τους Έλληνες οι οποίοι φιλοξενούν τις Αμερικανικές Ναυτικές Δυνάμεις στη βάση της Σούδας. Επίσης να τους συγχαρώ διότι είναι μία από τις λίγες χώρες του ΝΑΤΟ οι οποίες δαπανούν τουλάχιστον 2% του ΑΕΠ για τις αμυντικές τους δαπάνες. Επίσης έχω ενημερωθεί ότι υπάρχει μια πιθανή πώληση στην Ελλάδα για την αναβάθμιση του στόλου των F-16. Αυτή η συμφωνία θα ενισχύσει την αξία της αυτή μάλλον η συμφωνία θα φτάσει περίπου τα 2,4 δισεκατομμύρια ευρώ, θα ενισχύσει τη θέση εργασίας στις ΗΠΑ και τη συνεργασία μας.